Hello, σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Είναι ένα διάσημο παιχνίδι στον κόσμο και εγώ διάλεξα να το παίξω. Σίγουρα που δεν έχω να κάνω καιρό βίντεο, αλλά θέματα. Λέω να μπω στο δικό μου κόσμο. Έκανα διάφορα πράγματα όσο λείπαμε. Και το κατέβασα. Ορίστε. Ναι, έκανα μικρά πράγματα. Τίποτα σημαντικό. Λοιπόν, έκανα όμως και ένα τρενάκι. Νεπ, τρενάκι. Και λέω λίγο να το αναβαθμίσω. Ένα κουμπί. Ωραία. Καλά τα πάμε. Μέσα. Και ξεκινάμε. Νομίζω δεν θα διασκεδάσετε. Παρακαλώ να έχετε τα χέρια σας κάτω ενώ είναι η βόλτα ξεκινάει. Παρακαλώ, ευχαριστούμε. Παρακαλώ, ευχαριστούμε. Μου πήρε αρκετή ώρα. Και up και down. Ωραίο. Άμα θέλετε να κάνετε τη δεύτερη βόλτα, παρακαλώ κατεβείτε από το τρένο τώρα. Οκ, συνεχίζετε με την πρώτη βόλτα. Παρακαλώ, μην τρομάξετε, κατεβαίνουμε. Συγγνώμη που κολλάει, απλώς το παιχνίδι είχε μερικά προβλήματα τελευταία. Yay! Let's go and continue! Let's continue the video. Okay. Ναι, θα δείτε και τα υπόλοιπα τρενάκια. Μη σας ενοχλήσει. Το χάσαμε. Ωραία. Το ξαναπήραμε. Το χάσαμε, το ξαναπήραμε. Πάμε πάνω. Up. Συγγνώμη λίγο. Λοιπόν, για να ακούγομαι ενώ μιλάω. Sorry. Για να μην ξυπνήσω. Έχουμε πάει αρκετά ψηλά και ετοιμαστείτε για κατέβασμα. Και τώρα καταφτάνουμε προς το τέλος του τρενάκι. Παρακαλώ κατεβάστε, βγάλτε τις ζώνες σας και ετοιμαστείτε για άλλο ένα κατέβασμα, αλλά μικρό. Αυτή είναι η αρχή. Να δείτε το σπίτι μου. Top. Nice home. Πίτα. Τα βιβλία. Τι αστεία τηλεόραση. Let's go to the other room. Πάρω το αντίσημο. Να με.
αλλά και ψίνα. Το δεύτερο μου σπίτι βυθίστηκε, κυριολεκτικά. Κλείνει ωραίο. Και τώρα πάμε και σε άλλο ένα τρενάκι. Οπα. And start. Είναι το πιο ωραίο τρενάκι. Μπείτε το τέλος. Ουί! Και πάει το minecart. Ας πάμε μια βαρκάδα. Αυτή είναι γρήγορη βαρκάδα. Δεν πειράζει. Sorry, αλλά κάνω χώρο. Let's see. Πού είναι η βάρκα? Μόνο αυτό χρειάζομαι. Για να τελειώσει το μυστήριο. Πού είναι η βάρκα? Να τη βάρκα. Εγώ βλάκασα την είδα. Και πάμε μια βαρκάδα να τελειώνουμε γιατί άρχισε να είναι night time. Και βυθίστηκε. Πάμε να δούμε το κάστρο μου. Το δεν είναι βυθισμένο. Ένα το χωριό. Και το κάστρο μου. Από εδώ πέρα θα έχετε να βλέπετε ώρες του διαστήματος. Και εδώ πέρα να βλέπετε άμα έρχονται ζόμπι κάτω από τα πόδια σας. Ή να έρχονται κάποια άγρια ζώα. Να μην φοβάστε γι' αυτά. Εδώ πέρα μια βιβλιοθήκη. Πλουκ. Και like a boss και boss book 2. Α, να το. Α, πάω πάνω. Πάμε να φτιάξουμε κάτι. Για να βάλουμε αυτό. Όχι. Κάτι μια θα βάζα πιάτο. Για να δούμε τις συνταγές.
ψημένο κοτόπουλο. Να το. Περίμενε εδώ. Εντάξει. Ναι. Ωραία, έχω πλημμένα τα πιάτα. Κλουτς. Κάτσε, ξέχασα να βάλω κάρβουνο. Και θα ψήσουμε το κοτόπουλο. Έτοιμο. Για να πάμε το κοτόπουλο. Delicious. Let's go up. Let's go more up. Έχει καινούριο βίντεο, Jacksepticeye. Δείτε τον. Ναι. Ωραία. Good night, everybody. Bye. Δεν κοιμάται πολύ εύκολα. Έσβησε. Μπα, δεν έχω όρεξη. Πάμε για adventures. Έχω και ξενάγηση. Από εδώ πέρα θα δείτε το Minecraft. Ένα ηλεκτρονικό παιχνίδι που παίζουν σχεδόν σε όλος ο κόσμος. Μπροστά σας θα δείτε κάποιες χαζομάρες που έκανε ένας YouTuber. Ένας άνθρωπος βάζει βίντεο στο YouTube. TNT, χαζομάρα. Νομίζω θα σας αρέσει αυτή η ξενάγηση. Προχωράμε μπροστά. Προς το τέλος της ξενάγησης. Εδώ παρακαλώ. Γυρνάμε. Που εδώ πέρα θα δείτε από κοντά τις βλακίες που έκανε ο χαζός YouTuber. Άνθρωπος που βάζει βίντεο στο YouTube. Πάρε, τον βλάκας. Τώρα πάμε μπροστά. Δεν έμενε τίποτα να δείτε. Ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Άμα θέλετε άλλα βίντεο σχετικά με το Minecraft,
στείλτε μου μήνυμα στο κάτω στο description. Μην ανοίξετε το description, συζήτηση. Bye!